Δήμο, θυμάσαι που είπα πριν ότι δεν φοβάμαι το σκοτάδι? Ναι. Φοβάμαι! Τι να κάνουμε? Λοιπόν, ο Τζίμι μας βοήθησε να ξεπεράσουμε το φόβο μας. Και εμείς θα βοηθήσουμε τον Τζίμι να ξεπεράσει το δικό του. Ναι, ας αστιευτούμε! Όταν στρέψω την μπαγκέτα μου προς το μέρος σας, έτσι, κουνηθείτε στο ρυθμό της μουσικής. Κουνηθείτε! Κουνήστε το κεφάλι και τα χέρια και τα πόδια, όλα μαζί. Κάνει! Γίνεται ακόμα πιο αστεί! Δείτε με! Δεν φοβάμαι πια! Είμαι αστείος! Δεν φοβάμαι πια! Τη χαρά! Δεν φοβάμαι πια! Τη χαρά! Μπράβο,